τα πουλιά, σαν δεύτερη περιοχή επιβίωσης, έχουν τη γεωργία. Ο κύριος Περγατής έχει μια ωραιότατη εργασία, νομίζω το μάστερο, για τα πουλιά που είναι στους ελαιώνες. Οι ελαιώνες είναι το καλύτερο μεσογειακό δάσος. Και στο κάτω-κάτω κάνετε μια βόλτα σε έναν ελαιώνα και σε έναν πευκόνα. Έχει περισσότερα πουλιά. Και στο κάτω-κάτω εδώ και υπάρχουν και πολλοί κυνηγοί που πάνε κυνηγοί στον ελαιώνα και στον πευκόνα. Εκείνο που πρέπει να αποφασίσουμε όμως σε σχέση με τον οικοτουρισμό είναι ότι χρειάζεται και γνώση και εγκυρότητα. Δεν είναι δυνατόν ο δήμαρχος της Λίμνου να θεωρεί ότι τα ελάφια θα προσελκύσουν τουρίστες στη Λίμνο, γέμισε τη Λίμνο με ελάφια, τα οποία τώρα μπαίνουν μέσα στους κήπους και τρώνε τα μπέλια, σκαρφαλώνουν πάνω στις μάντρες κτλ. Στη Λίμνο, το ακριβότερο ξενοδοχείο ένα φεγγάρι της Μεσολογγίου το λέγανε τα Ελβετικά. Πιστεύει κανένας ότι θα έρθει ένας Ελβετός ή ένας Αυστριακός στη Λίμνο για να δει ελάφια? Ο Αριστοτέλης, εκεί έγραψε το βιβλίο του Περιφέρειας. Αυτά πρέπει να τονίσουμε. Από τους 11 εθνικούς δρυμούς της Ελλάδας, οι 9 προστατεύουν έλατα. Πιστεύετε πάλι ότι θα έρθει ο Ελβετός, ο Γερμανός, ο Αυστριακός για να έρθει να δει έλατα στην Ελλάδα? Αυτή είναι η φλωρίδα της Ελλάδας με τα 6.000 τύπου. Και γιατί πηγαίνουν στη Μεσόγειο? Γιατί υπάρχουν 4 βιβλία καταπληκτικά για τα λουλούδια του Αιγαίου και της Ελλάδας που κυκλοφορούν φοβερά στην Αγγλία. 4 βιβλία. Όταν μιλάτε, ξέρετε, μου διακόπτεται τον ηρμό. Όταν αναφερόμαστε λοιπόν στη συγκεκριμένη περίπτωση στους υγροτόπους του Μεσολογγίου, και βέβαια μέσα είναι και οι αλικές και το δάσος, το παραποτάμιο δάσος, και όλη η περιοχή, πρέπει να βρούμε πραγματικά τι θα ήταν αυτό που θα προσήλθε τους τουρίστες. Γιατί υπάρχουν τεράστιες ομάδες birdwatchers που έρχονται στην Ελλάδα και συνήθως επισκέπτονται για εκείνη και την καλονή της Λέσβου. Η πρώτη μου επαφή με το Μεσολόγγι ήταν μια δουλειά που κάναμε, ήμουν ακόμα στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης με τις αλικές. Θυμάμαι εκείνη την περίοδο που έλεγα να επεκτείνω τις αλικές. Ξεσηκώθηκαν οι υπολόγοι εντός εισαγωγικών εδώ και αλλού και φυσικά εμπόδισαν την επέκταση και την δημιουργία νέων αλικών. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα εισάγει αλάτι. Και όχι μόνο αυτό, αλλά οι αλικές είναι και ένα τουριστικό αξιοθέατο. Αν διαβάσει ένας και η ιστορία, για παράδειγμα, οι Ρωμαίοι τις αποκαλούσαν shop gardens, δηλαδή η κήπη του αλατιού. Το salary που λέμε, ο μισθός, αγγλικά, προέρχεται από το αλάτι. Δηλαδή τίποτα από αυτά όμως δεν περνάει για να προσελκύσει τον άλλον τι ακριβώς συμβαίνει παντού. Δηλαδή η επανάσταση στην Ινδία, που δεν ήταν επανάσταση, το οποίο έκανε ο Γκάντι, ξεκίνησε με το ότι ο Γκάντι προσπάθησε να κάνει αλάτι μόνος του. Γιατί πάντα υπήρχε ένα μονοπόλιο. Η σπιναλόγα το κάστρο έγινε για να προστατεύει τις αλικές της Ελούντας, του Αγίου Νικολάου, που ήταν το κύριο κτήμα της Βενετίας. Για να προσκαλέσεις κάποιον αυτή την εποχή, στη δική μου ηλικία, αυτό είναι golden age για τον τουρισμό, πάει όποια εποχή. Τέταρτο, έχει κάποια ιστορία. Οι συνταξιούχοι εκτός Ελλάδος έχουν αρκετά ιστορήματα ακόμα. Εμένα κάθε μήνα μου μειώνεται η σύνταξη. Χρειάζεται λοιπόν μια στοχοθεσία. Αυτό σημαίνει υπάρχουν Άγγλοι που είναι τρελοί για τα αγριογαρίφανα. Εδώ στην περιοχή υπάρχουν αγριογαρίφανα. Πότε ανθίσουν? Θέλει να πάει την εποχή που ανθίσουν. Θέλει να πάει να δει πουλιά, όχι απλώς έχουμε εδώ πουλιά, και ωραία, τοπίο,
Σε όποιο σημείο της Ελλάδας να πεις, είναι το καλύτερο τοπίο. Όχι έτσι λέει. Επομένως, εκείνο που χρειάζεται, εδώ είναι το δάσος του Φραξού, οι birdwatchers, οι οποίοι είναι μια αρκετά μεγάλη ομάδα, θέλουν να πάνε κάπου όμως να ξέρουν τι θα δουν. Εδώ υπάρχουν, ξέρω εγώ, 220 είδη πουλιών. Πόσα είδη πουλιών per βραδύ, 220 κάτι. Πότε έρχονται. Τα πουλιά δεν είναι όπως τα φυτά. Άλλα έρχονται το χειμώνα, άλλα έρχονται το καλοκαίρι, άλλα μένουν όλο το χρόνο. Αν θέλει να δει κάποια από αυτά που δεν τα έχει φωτογραφίσει, πότε θα πάει. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να το μάθουμε. Και όχι μόνο να το μάθουμε, αλλά να μπορεί να δουλεύει συγχρόνως και με τη διαθεσιμότητα του χρόνου αυτού που θέλει να το δει. Δηλαδή, ένας λέει, εγώ θέλω να δω τον τάδε κορμοράν. Πότε πρέπει να πάω. Αν έχεις ένα καλό αρχείο, μπαίνει μέσα και βλέπει. Μπορείς να έρθεις, ξέρω εγώ, αρχές Ιανουαρίου. Από την άλλη λέει, εγώ έχω διαθεσιμότητα να έρθω όλο το Μάιο. Τι θα δω αν έρθω το Μάιο. Αυτά είναι στοιχεία που πρέπει να τα έχεις πριν κάνεις το επόμενο βήμα. Δηλαδή έβλεπα στις πεταλούδες της Ρόδου που πηγαίνουν με χειμώνα και απορούσαν ότι δεν είχαν πεταλούδες. Οι πεταλούδες της Ρόδου, η οποία είναι ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα οικοτουριστικού ενδιαφέροντος, έκοβαν ένα φεγγάρι 700.000 εισιτήρια, συγκρούσαν 50 οδηγούς πούλμαν, είχαν μία διανυκτέρευση παραπάνω στη Ρόδο λόγω της επισκέψεως και τι γινόταν. Κάποτε άρχισαν να εξαφανίζονται. Άρχισαν όλοι οι περιβαλλοντολόγοι της Ρόδου να φωνάζουν ότι φταίνε ο τουρισμός, φταίει ο θόρυβος, φταίνε οι εξατμίσεις των αυτοκινήτων, φταίνε τα ειδομοκτώνα, φταίει ο κακός μας εταίρος. Τελικά τότε ήμουν ακόμα στο Πανεπιστήμιο του Αιγαίου. Είπαμε να δούμε ρε παιδιά τι φταίει. Τελικά διαπιστώθηκε ότι οι πεταλούδες αυτές γονιμοποιούνται στην κοιλάδα και φεύγουν και πάνε και αφήνουν τα αυγά τους μέχρι και 30 χιλιόμετρα μακριά. Τα αυγά γίνονται κάμπιες και μπαίνουν μέσα στο έδαφος. Τρώνε συνεχώς, το οποίο δεν έχει στομάχι. Είναι καταρροφικό στομάχι. Δεν πρόκειται να ξαναπάει καθόλου μέχρι να γονιμοποιηθεί και να φύγει το θηλυκό να πάει να αφήσει τα αυγά. Το Μάιο λοιπόν βγαίνει το τέλειο έντομο και ψάχνει να βρει περιοχές που έχουν υγρασία, στην τύχη. Πηγαίνοντας λοιπόν στην τύχη, άλλοι λέγανε τους φέρανε οι τάγκοι, άλλοι λέγανε ότι μέσα εκεί έχει τις ζητιές που είναι σαν λατάνια και που πάνε το χυμό τους. Τελείως, μιλούσαμε με φαντασιώσεις. Πάνε στην κοιλάδα. Στην κοιλάδα θέλουν ένα μέρος ήσυχο για να φτάσει ο Αύγουστος χωρίς να φάνε, να γονιμοποιηθούν και να πάει το θηλυκό να αφήσει τα αυγά. Πηγαίνουν οι τουρίστες. Οι πεταλούδες τώρα αυτές, επειδή βγαίνουν τη νύχτα, είναι νύχτο πεταλούδες, φοβούνται πάρα πολύ τους υπερήχους. Γιατί οι νυχτερίδες προσανατολίζονται με υπερήχους. Προσανατολιζόμενες με υπερήχους, οι πεταλούδες αμέσως πάνε προς το έδαφος για να κρυφτούν. Κάποιοι ξεναγοί είχαν διαπιστώσει ότι έχοντας περίφθερες ασκήλους, οι πεταλούδες όλες πετούσαν. Οπότε οι τουρίστες βάζαν ωραίες φωτογραφίες. Σφυρίζανε λοιπόν με τις ρίχτερες των σκύλων, οι πεταλούδες όλη τη μέρα αναγκαζόταν κατατρομαγμένες να πετάνε, κατανάλωναν το λίπος που είχαν στο σώμα τους και πέφτανε νεκρές από πείνα. Απαγορεύσανε λοιπόν τις ρίχτερες και οι πεταλούδες γέμισαν τον κόσμο. Βέβαια το ανέλαβε μετά ένας δήμος, ο οποίος νόμιζε ότι μια περιοχή όπως αυτή που πρέπει να έχει υγρασία κτλ. Το έκανε σαν τα μούτερα του, προσέλαβε καμιά εκατοστή ποιόντες και θεωρούσε ότι οι πεταλούδες ήταν μια γελάδα που μπορείς να την αρμένεις χωρίς να ταΐσεις. Και τώρα οι πεταλούδες είναι το χάλι τους και πουλάνε και οι παλιές. Το είχαμε προβλέψει εδώ και 5 χρόνια. Χρειάζεται να ξέρεις τι κάνει. Αν κοιτάμε την γελάδα, τι έγινε. Δηλαδή αυτό το γεράκι πότε έρχεται. Είναι από την περιοχή εδώ. Είναι η ασφάλκα, έτσι όπως είναι την άνοιξη του αρχίζει. Δεξιά είναι όπως το χειμώνα που παράγει. Έχουν διαφορετικά φύλλα μόνο άνοιξη και ασφάλειες.
Στην περιοχή αυτή παλιά υπήρχαν βελανιδιές. Έχουν μείνει ελάχιστες, γιατί όσες βγαίνουν και φτέρουν αρκετές, πιστώνουν τα γύρια. Το λιμάνι του Αστακού αναπτύχθηκε επειδή γινόταν εξαγωγές υπέρων βελανιδιών για την ισοδοψία. Κάποια στιγμή, τα κύπελα των βελανιδιών και οι λειψικές ουσίες στα δέρματα υποχώρησαν γιατί βρέθηκαν συνθετικές ουσίες. Και επίσης, αν δούμε και τις όλες που αποσχέουν, οι πιο πολλές είναι συνθετικές. Και δείτε τη βιοποικιλότητα. Όλοι μιλάμε για βιοποικιλότητα. Λοιπόν, η περιοχή εδώ έχει 1200 mm βροχής. Έπρεπε να έχει δάσος με βελανιδιές. Η μονεβασία, η Πάρος, έχει πολύ λιγότερο. Λιγότερο από το μισό. 400 mm βροχής. Δείτε τα είδη και τα γέννη. Μονεβασία 19, Αστακός 8, Πάρος 18. Γιατί? Αυτό όντως δείχνει δείγμα υποβάθμισης, για το οποίο κανένας δεν ενδιαφέρεται. Όλοι μιλάνε για το περιβάλλον. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είναι οι υδατοκαλλιέργειες μερικοί που ψώδησαν και τις βλέπουν ως εχθρούς. Δείτε τις οικογένειες. Η Πάρος έχει περισσότερη λιβιδό από τον Αστακό. Και τώρα πάμε λίγο στον ελαιόνα. Και ο ελαιώνας είναι αξιοθέατο, δεν είναι μόνο τα πουλιά. Για έναν ξένο. Ο ελαιώνας έχει τεράστια βιοποικιλότητα. Πολύ μεγαλύτερη από το δάσος που λέμε το δάσος και το δάσος. Δεν συγκρίνεται ο ελαιώνας με το δάσος. Επειδή τα βίντεψε ο άνθρωπος και ερχόμουν τώρα στον δρόμο εδώ, έχουμε περίεργες αναμίξεις. Στον δρόμο, μέσα στις αυλές έβλεπα λεμονιές και απ' έξω στον δρόμο με ρατζιές. Γιατί είναι ρατζιές, είναι γιατί, και όχι λεμονιές και απ' έξω, γιατί δεν θα τα τρώνε. Γιατί δεν τα τρώνε. Εισάγουμε λεμόνια από την Αργεντινή και την Τουρκία. Γιατί να μην έχει μανταρίνα. Μετά από ένα μανταρίνι θα το έβγαλα στον δρόμο. Πραγματικά, να μην τα τρώνε. Τι πάνε πριν να τα τρώνε. Δηλαδή έχουμε αιμονές και φαντασιώσεις. Βρείτε ένα δήμο που φυτεύει οι πορτοκαλιές και οι νερατζίες. Αυτό είναι. Οι φοινικές ήρθαν με το κόκκινο σκαθάρι από την εισαγωγή από την Αίγυπτο, όταν γνωρίζαμε ότι υπάρχει. Αλλά και εδώ είχαμε γυρίσει ένα ντοκιμαντέρ που λέγεται τα κυπαρίστια. Τα κυπαρίστια έχουν μια ασθένεια που λέγεται ο καρκίνος του κυπαριστού. Δεν υπάρχει αντίδοτο. Το μόνο αντίδοτο είναι κόψιμο και κάψιμο. Για να περιοριστεί. Και εμείς αντί να το κάνουμε αυτό, φυτεύουμε κυπαρίστια στον δρόμο. Δηλαδή για να μεταφέρουμε την ασθένεια γρηγορότερα. Στην Αθήνα στο Χαλάνι. Τώρα τους είπα ρε παιδιά, κυπαρίστια. Δείτε τους ελαιώνες σε διάφορες εποχές. Δείτε τα έντομα των ελαιώνων. Δείτε τι ζώα έχει η γεωργία. Και τώρα έχουμε ένα παράδειγμα από την πρωτογενή παραγωγή της περιοχής. Πετρολακαρνανίας. Στον καπνό καλλιεργούνται 58.000 στρέμματα με ένα έσοδο, δεν λέω κέρδη, τιμένη, να αφαιρέσουμε λοιπάσματα, γύρω στα 10 εκατομμύρια ευρώ. Τα φανταστικά τα έχω πάρει κυρίως από το άλλο μαθητή μου, το Γίκο των Αναπνόπουλων. Οι ελαιώνες είναι 273.000 στρέμματα και έχουν έσοδα περίπου 30 εκατομμύρια ευρώ. Τα εσπεριδοειδή, 27.000 στρέμματα, 15 εκατομμύρια ευρώ. Και γενικά, αν σβήναμε τα στρέμματα, θα μπορούσαμε να δείτε καλύτερα τους αριθμούς. Αλλά τέλος πάντων, θα σας τα διαβάσω εγώ. Και πάμε στην κτηνοτροφία. Βγαίνουν 180 εκατομμύρια ευρώ το σύνολο. Όλα τα άλλα. Και στις ικτιοκαλλιέργειες έχουμε 165 εκατομμύρια ευρώ με 300 στρέμματα. Νομίζω και λιγότερα. Όλες οι υδατοκαλλιέργειες της Ελλάδας, αν τη μαζέψουμε τη μία δίπλα στην άλλη, που εγώ τις θεωρώ αξιοθέατα και παράδειγμα κιόλας,
είναι τόσες όσες το αεροδρόμιο των Σπάτων. Τι μυθολογία υπάρχει? Οι κρυοκαλλιέργειες κάνουν τι κουράνε. Ο άνθρωπος θέλει φαγητό, ειδικά όταν αυξάνεται ο πληθυσμός. Η θάλασσα μας δίνει το 2% των τροφίμων, το 98% των τροφίμων, όταν η ξηρά είναι μικρότερη από τη θάλασσα. Γιατί? Γιατί στη ξηρά μάθαμε και ξημερώσαμε τα ζώα εδώ και 8.000 χρόνια. Όταν πας στο χασάπι και λες δώσ' μου κοιμά, δεν λες είναι άγριο. Όταν πάτε όμως στο ψαρά, λέει εγώ το άγριο το ξεχωρίζω. Τώρα το αν το ξεχωρίζω και εγώ είναι μια ιστορία, γιατί θυμάμαι μια φορά εδώ στο Μεσολογγίου, που τρώγαμε κόχυλες γύχες, οι οποίες ξεχωρίζουν από τις τρεις τρύπες που έχει το καμάκι. Κάποιος υδατοκαλλιεργητής λίγο παραπάνω, είχε πάρει έναν Αλβανό, είχε πάρει έναν κούμπι, και όλοι βλέπανε τους ξεχωρίζαν. Λοιπόν, να στα αφήσουμε αυτά. Έχουμε πάει στις περοταβέρνες τις ημέρες της κούρας της αρκούρας. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Ο άνθρωπος λοιπόν εξημέρωσε τα ψάρια απλώς πρόσφατα. Και συμβαίνει τώρα αυτό που συνέβαινε και στη δεκαετία του 70, όταν λέγαμε τα κατεψυγμένα είναι βλαβερά. Εγώ δεν θα πάω ποτέ κατεψυγμένο. Θυμάμαι μια θεία μου που έλεγε δεν θα πάω εγώ ποτέ κατεψυγμένο. Και ο θείος μου αγόρασε την άκρη κατεψυγμένο και έβαζε δίπλα και ένα κοκαλάκι. Έλεγε στο λεπτό υπάρχει ένα κοκαλό δίπλα, οπότε καταλάβαινε τάχα μου η δικιά μου και έλεγε το φρέσκο το ξεχωρίζεις. Αυτή τη στιγμή είναι πιο σίγουρα τα ψάρια της βιοκαλλιέργειας από τα άλλα. Γιατί ξέρεις τι τρώνε, τα άλλα δεν ξέρεις. Στην Κέρκυρα δεν τρώνε λαβράκια, γιατί λένε πάνε και τρώνε τα ποντίκια από τους οικονόμους. Και τη δεν τρώνε λαβράκια. Άλλωστε και το λαβράκι, αυτό έλεγα χτες, το ψαρεύουν οι ψαράδες βάζοντας για δόλωμα ποντίκι. Ένα ποντικάκι πλαστικό. Εν πάση περιπτώσει, γίνονται συνταρακτικές αλλαγές, τις οποίες δεν τις καταλαβαίνουμε. Πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε και τι σημαίνει ανάπτυξη. Δηλαδή, δεν είναι κάτι που γίνεται τυχαία. Και βέβαια το ελληνικό περιβάλλον κάνει τις δημόσιες θέσεις που έχει, της πολιτική να μην κάνει τις κάνει, αλλά από την άλλη μέχρι ένα όριο. Δηλαδή, οι καταλούδες στη Ρόδο κατέρευσαν. Υπάρχουν καταλούδες στα Μοθράκη που είναι πολύ περισσότερες. Τελειώνω. Για νερό κύριε. Πεταλούδες στα Μοθράκη που είναι πολύ περισσότερες. Αυτή η πεταλούδα είναι σε όλη την Ελλάδα απαντά. Αλλά η μυθολογία έλεγε ότι είναι μόνο εκεί και τα λοιπά. Κάτι που το ξέρουν οι ξένοι, κάτι δεν τους πιστεύουν. Σε γενικές γραμμές πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει να κάνουμε συντονισμένες προσπάθειες. Δεν είναι δυνατόν να λέμε, εδώ δηλαδή πρέπει να γίνει ένα αρχείο. Τώρα με τους υπολογιστές είναι πανεύκολο να βάλουμε εδώ όλα τα είδη των φυλλών, που ξέρουμε πότε έρχονται, πότε φεύγουν, πότε αναπαράγονται, να βάλουμε όλα τα είδη των φυτών και όλες τις άλλες οικολογικές ιδιομορφίες που έχει η περιοχή, συμπεριλαμβανομένου και των ελαιών και του αλατιού. Στο αλάτι υπάρχουν τα βασιλοπούλια, αν δεν κάνω λάθος, που νομίζω είναι σαν τους ελάχιστους τόπους στην Ευρώπη που αναπαράγονται. Δεν κάνω λάθος, κύριε Περγαλή. Αλλά αυτά τα πράγματα πρέπει να προβάλλονται. Δεν αρκεί να λες τι ωραίο τοπίο. Και θυμάμαι μια φορά στην Υπουργή και θα κλείσουμε αυτό, πρόκειται να κάνει η ιδέα ένα εργοστάσιο. Και είχα αναλάβει να κάνω τη μελέτη των περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Ξεκινώντας, διαπιστώνουμε ότι ξεχάσαμε να πάρουμε το χάμα. Πρέπει χαμότερο. Πού ακριβώς θα γίνει το εργοστάσιο. Εν πάση περιπτώσει, καθώς πηγαίναμε στον δρόμο, διαπιστώσαμε στον δρόμο κάτω έξω το εργοστάσιο του Θελάντου, εδώ θα γίνει. Κάνει κάποιο στο οδόστρωμα ή διαμαρτυρόμενο. Κοιτάζουμε ένα περιβάλλον το οποίο ήταν τελείως υποβαθμισμένο. Και τα δέντρα γέρνανε προς μία πλευρά. Ενώ το μανταμάδο που διαμαρτυρόταν ήταν από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, αν γινόταν εκεί ο αέρας, ήταν από την άλλη πλευρά, όχι προς το μανταμάδο. Εν πάση περιπτώσει. Συνεχίζουμε λίγο παρακάτω και ανοίξαμε την εφημερίδα. Στην εφημερίδα αυτή κατά σύμπτωση είχε ένα άρθρο ένας παπάς από το μανταμάδο, ο οποίος έλεγε θα προσπαθήσω να είμαι ουδέτερος και ψυχρός.
Ξεκινάω λοιπόν από το χωριό μου και φτάνω στην περιοχή που θα γίνει το εργοστάσιο της ΔΕΗ. Υπάρχει καλύτερο τοπίο στον κόσμο από αυτό, αναρωτιέται. Όχι. Όταν λέει τέτοιες μπαρούφες ο παπάς, τι να κάνουν οι άλλοι από κάτω. Φυσικά δεν έγινε το εργοστάσιο. Και τώρα κάθε τόσο έχουν 204 έργα. Όλα μπορούν να γίνουν. Το Natura ήμουνα για μερικά χρόνια αναπληρωτής του πρόεδρου του Natura που ήταν ο Γκάις Μπουτάρης. Το Natura ξέρετε τι λέει. Μπορείτε να κάνετε οτιδήποτε, αρκεί να προσέξετε. Εδώ στην Ελλάδα νομίζουμε ότι το Natura είναι κάτι ιερό. Στο Natura μπορεί να κάνετε οτιδήποτε, αρκεί να προσέξετε. Η προσοχή έχει αξία, όχι το όχι. Και λέγοντας την προσοχή έχει την αξία, σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστώ και για την πρόσκληση. Είμαι στη διάθεση.